Καλησπέρα σας και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Στα τέλη Οκτωβρίου στο Χαλάνδρι, ένα περιστατικό το οποίο δημοσιεύτηκε στον τύπο, έγινε μια ψηφοφορία ανάμεσα στους γονείς δύο δημοτικών σχολείων της περιοχής. Δύο δημοτικών σχολείων τα οποία φιλοξενούν πολλά παιδιά Ρωμά, τσιγκανόπαιδα. Και το ερώτημα ήταν αν θέλουν τα παιδιά των Ρωμά να είναι στο σχολείο και 234 γονείς ψήφισαν όχι και 4 ψήφισαν ναι. Με αυτό το περιστατικό ως έναυσμα, αν έθετα το ερώτημα πιστεύετε ότι οι συγκεκριμένοι γονείς είναι ρατσιστές, υποθέτω ότι θα έπαιρνα μια συντριπτική απάντηση ναι, είναι ρατσιστές. Αν λαμβάναμε υπόψη μας την πρόσθετη πληροφορία ότι εδώ και 2 περίπου δεκαετίες οι σύλλογοι γονέων, οι δάσκαλοι της περιοχής ζητούσαν σε αυτά τα σχολεία να υπάρχει πρόσθετη εκπαιδευτική στήριξη για τα παιδιά που έχουν μαθησιακές δυσκολίες ή για τα παιδιά που έχουν γλωσσική εταιρότητα τέτοια που τους δυσκολεύει να ενταχθούν στο σχολείο και παρόλα αυτά το Υπουργείο δεν είχε δεήσει να παράσχει αυτές τις διευκολύνσεις και τη στήριξη, υποθέτω ότι η απάντηση στο ερώτημα θα άλλαζε. Δηλαδή θα ήμασταν λίγο περισσότερο επιφυλακτικοί στο να πούμε ότι αυτοί οι 234 γονείς είναι de facto με βάση την ψήφο τους ρατσιστές. Το λέω αυτό για να μπούμε λίγο στον προβληματισμό ποιος είναι ρατσιστής ή τι είναι ρατσιστής. Νομίζω ότι το Χαλάνδρι μας δίνει 2 επίπεδα απάντησης. Στο ερώτημα του debate, στην Ελλάδα είμαστε ρατσιστές, υπάρχει μία φιλότιμη προσπάθεια όπως είναι διατυπωμένο το ερώτημα, να μην βασίζεται σε μια γενίκευση, η οποία γενίκευση, κατά τη γνώμη μου, είναι πηγή πολύ μεγάλου μέρους του προβλήματος που σχετίζεται με το πώς βλέπουμε το ρατσισμό. Παρόλα αυτά το ερώτημα βασίζεται σε μια απόλυτη γενίκευση και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας στην προσπάθειά μας να τοποθετηθούμε. Δεν μπορούμε να απαντήσουμε στο ερώτημα, νομίζω, αν δεν μπούμε σε κάποιες ειδικότερες παραμέτρους. Μήπως είναι το κράτος ρατσιστικό ή μήπως το κράτος ακολουθεί ή δεν ακολουθεί τέτοιες πολιτικές που να φουσκώνει ένα ρεύμα φασισμού μέσα στην ελληνική κοινωνία. Να πάμε στον Άγιο Παντελεήμονα. Ποια ήταν η πολιτική του κράτους και του Δήμου στον Άγιο Παντελεήμονα επί μεγάλο χρονικό διάστημα, το κράτος το οποίο ξεκινούσε από τον Εύρο να βάζει τους μετανάστες στα κτέλ για να καταλήξουν σε αυτή τη Χωάνη που είναι η Αθήνα και στη μικρότερη Χωάνη που είναι ο Άγιος Παντελεήμονας. Αλλά και σήμερα ποια είναι η πολιτική του κράτους το οποίο ανέχεται μια συμμορία να έχει κλειστεί την παιδική χαρά στον Άγιο Παντελεήμονα και να έχει ένα άβατο για τα μικρά παιδιά του Αγίου Παντελεήμονα τα οποία δεν μπορούν να παίξουν. Θέλω να πω ότι το πώς οι πολίτες στην μικρή κοινότητα του κέντρου των Αθηνών διαμορφώνουν τη θέση τους απέναντι στους μετανάστες είναι σε μεγάλο βαθμό ετεροκαθοριζόμενο από την πολιτική του κράτους. Είμαστε ρατσιστές. Όλοι οι λαοί είναι ρατσιστές, κατά τη γνώμη μου. Απλώς πρέπει να μπουν σε δοκιμασία για να φανεί πόσο ρατσιστές είναι. Και κυρίως πρέπει να θυγούν κάποια ζωτικά οικονομικά συμφέροντα του πληθυσμού για να εκδηλωθεί αυτός ο ρατσισμός. Κατά τη γνώμη μου, το σταθερό και σίγουρο υπόβαθρο κάθε μορφής ρατσισμού είναι ο εθνοκεντρισμός. Και αν μιλήσουμε για τον εθνοκεντρισμό στην ελληνική κοινωνία, είναι σίγουρο ότι είναι μεγάλος, είναι διαχρονικός και έχει και πολύ βαθιές ρίζες. Από εκεί και πέρα, όταν μιλάμε για τον ρατσισμό, εγώ θεωρώ ότι δεν μπορούμε να τον δούμε χωρίς να δούμε τις ταξικές του συνυποδηλώσεις. Έχουμε πρόβλημα ως Έλληνες με τους Ιρακινούς πρόσφυγες ή με τους Σύρους μετανάστες και πρόσφυγες. Δεν έχουμε πρόβλημα με τον Εμμύρη του Κατάρ που έρχεται εδώ να κάνει διακοπές ή να κάνει επενδύσεις. Άρα, εκτός από την καταγωγή, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία η κοινωνική και η οικονομική τάξη του ξένου. Ο ρατσισμός, κατά τη γνώμη μου, είναι επίσης πάντα διαμεσολαβημένος. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον να δει κανείς ότι οι εκδηλώσεις βίας και ρατσισμού δύσκολα στρέφονται εκεί που είναι το σκληρό έγκλημα στην ελληνική κοινωνία σήμερα. Δεν στρέφονται εναντίον των κυκλωμάτων τράφικινγκ. Δεν έχω δει ποτέ τη Χρυσή Αυγή να τα βάζει με τους οίκους ανοχής στην οδό Φυλής. Δηλαδή εκεί που υπάρχει το σκληρό οικονομικό έγκλημα, το εμπόριο ναρκωτικών, οι ναρκοσημωρίες των Ιγυριανών, εκεί ξαφνικά ο ρατσισμός εξαφανίζεται. Ο ρατσισμός εμφανίζεται πάντα στους πιο αδύναμους, στους πιο ανίσχυρους. Είναι λοιπόν οι Έλληνες ρατσιστές? Υπάρχει σαφέστατα ρατσιστικό φαινόμενο στην Ελλάδα. Υπάρχει βία, υπάρχει εκλογική αποτύπωση πολύ υψηλή του ρατσισμού, υπάρχουν ρατσιστικά σταγονίδια μέσα στην ελληνική δικαιοσύνη, πολύ ισχυρά. Αν κανείς παρακολουθήσει την απονομή δικαιοσύνης τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, θα δει ότι σε πάρα πολλές περιπτώσεις επηρεάζεται από θέματα καταγωγής και οικονομικής κοινωνικής τάξης.
παρένθεση, η χτεσινή απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας, κατά τη γνώμη μου, για το θέμα της ηθαγένειας είναι μια πολύ μαύρη σελίδα στην ιστορία της ελληνικής δικαιοσύνης και δεν έχει τονιστεί όσο πρέπει το γεγονός ότι αυτά που κυρίως πλήττονται είναι τα μεταναστόπουλα δεύτερης γενιάς. Το Συμβούλιο Επικρατείας και Έλληνες δικαστές δηλαδή τάσσονται αναφανδόν υπέρ του δικαίου του αίματος. Αλλά από την άλλη έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον να δει κανείς και ποια είναι η πρακτική άλλων θεσμών, να δει ποια είναι η πρακτική της Εκκλησίας, να δει τις δηλώσεις του Σεραφείμ, του Αμβρόσιου ή του Κονίτσης Ανδρέα, οι οποίοι είναι συστηματικοί φορείς ρητορικής του μίσους. Ο δε Αμβρόσιος έχει διεκδικήσει πλέον το ρόλο να είναι και ο image maker της Χρυσής Αυγής, διότι τους δίνει και συμβουλές πώς θα πρέπει να αμβλύνουν τις γωνίες τους για να γίνουν η γλυκιά ελπίδα του έθνους. Μία λέξη, έννοια κλειδί κατά τη γνώμη μου. Η έννοια της ασφάλειας. Η έννοια της ασφάλειας η οποία έχει λειτουργήσει σαν θριαλίδα. Η έννοια της ασφάλειας πίσω από την οποία υπάρχει ένα υπαρκτό πρόβλημα και είναι πολύ μεγάλο μέρος και ενός κομματιού του πολιτικού φάσματος και των ομάδων προστασίας των δικαιωμάτων που επί πολλά χρόνια αρνήθηκαν την ύπαρξη προβλήματος ασφάλειας και αυτό το πληρώνουμε τώρα διότι όλος ο πολιτικός άξονας έχει μετατοπιστεί πάρα πολύ δεξιά, αλλά από την άλλη έχει γίνει σαφέστατα εργαλειακή κοινική χρήση του ζητήματος της ασφάλειας από την πλευρά της ακροδεξιάς και έχουν πάει στο Ταμείο αυτή τη στιγμή και εξαργυρώνουν ακριβώς αυτή την πολιτική διάχυση του φόβου το τελευταίο διάστημα. Εν κατακλείδη, στην Ελλάδα υπάρχει έντονο νεοναζιστικό φαινόμενο. Φαινόμενο βίαιο, φαινόμενο οξύ, φαινόμενο πρωτόγνωρο στην σύγχρονη Ευρώπη. Αυτό το φαινόμενο πατάει πάνω σε ένα στέρεο ρατσιστικό υπόβαθρο, το οποίο είναι διάχυτο στην ελληνική κοινωνία και έχει επίσης πολύ βαθιές ιστορικές και κοινωνικές ρίζες. Εγώ δεν θα απαντούσα με μια λέξη στην Ελλάδα είμαστε ρατσιστές, αλλά θα απαντούσα σαφώς με μια κουβέντα ότι στην Ελλάδα έχουμε τεράστιο πρόβλημα ρατσισμού, ο οποίος ζει μέσα στην ελληνική κοινωνία και αναπτύσσεται. 5 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Ευχαριστώ πάρα πολύ.